το Κίεβο θα λάβει μακροπρόθεσμη στρατιωτική και οικονομική βοήθεια από το ΝΑΤΟ στον πόλεμό του με τη Ρωσία, όπως διαβεβαίωσε ο Γενικός Γραμματέας Γενς Στόλτεμπεργκ με πρόσφατη τοποθέτηση που έκανε. Συγκεκριμένα, ο ίδιος ζητάει τουλάχιστον 40 δισεκατομμύρια δολάρια κάθε χρόνο και για όσο χρειαστεί. Ο ηγέτης του ΝΑΤΟ είπε ότι αυτή η βοήθεια θα γίνει συγκεκριμένη στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ τον Ιούλιο, αλλά δεν θα περιλαμβάνει την αποστολή συμμαχικών στρατευμάτων στην Ουκρανία. Στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ και στις προπαρασκευαστικές συζητήσεις για αυτήν, θα συζητήσουμε πώς να διασφαλίσουμε ότι θα στηρίξουμε την Ουκρανία για όσο διάστημα χρειαστεί, είπε ο Στόλτεμπεργκ από τη Φινλανδία την οποία επισκέφθηκε. Οι σύμμαχοι θα προσπαθήσουν να συμφωνήσουν σε μια μακροπρόθεσμη οικονομική δέσμευση που θα εγγυάται στην Ουκρανία τη βοήθεια που χρειάζεται από τους συμμάχους της σε αυτή τη σύγκρουση. Είπε επίσης στη δήλωσή του ότι η συμμαχία δεν σκοπεύει να στείλει στρατεύματα στην Ουκρανία, επιμένοντας ότι η προτεραιότητα του ΝΑΤΟ είναι να δημιουργήσει ένα σταθερό και θεσμοθετημένο πλαίσιο για στρατιωτική και οικονομική υποστήριξη στο Κίεβο για όσο διάστημα χρειαστεί. Τους τελευταίους μήνες είδαμε κάποια κενά και καθυστερήσεις στην παράδοση στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι αυτό δεν θα ξανασυμβεί και αυτός είναι ο λόγος που εργαζόμαστε τώρα για τη δημιουργία μιας αποστολής του ΝΑΤΟ για την Ουκρανία, πρόσθεσε ο Γενικός Γραμματέας.